Ο Βοηδομάτης και ο Σαραντάπορος συναντιούνται και αγκαλιάζονται στην κοιλάδα. Και ακριβώς από πάνω, σκαρφαλωμένη στην πλαγιά της τραπεζίτσας, η Κόνιτσα αγναντεύει την κοιλάδα φορτωμένη αιώνες ιστορίας και θρύλων. Πέτρινα χτίσματα, παλιά αρχοντικά, παραδοσιακά γεφύρια. Σήμα κατετεθέν της, ένα πέτρινο αριστούγημα, 20 μέτρα ψηλό και 40 μέτρα πλατή. Το εντυπωσιακό γεφύρι της Κόνιτσας ορθώνεται στο τελευταίο στένεμα της χαράδρας του Αόου. Για πάνω από 4 αιώνες, μάστοροι από την Πυρσόγιανη και τα γύρω χωριά ταξίδευαν σε όλο τον κόσμο, χτίζοντας την πέτρα με σπάνια καλλιτεχνική αίσθηση και αρχιτεκτονική. Μία από τις ομορφότερες ακριτικές περιοχές, με σπάνιο ιδηλιακό τοπίο, προσφέρει χιλιάδες λόγους για να την επισκεφθεί κανείς. Από το περιβαλλοντολογικό πάρκο και το εκτροφείο άγριων ζώων στον Μπουραζάνι, μέχρι την εκπληκτική διαδρομή μέσα από τα δάση και τα χωριά της Λάκας Αόου ως την κορυφή της Βασιλίτσας, στα 2.100 μέτρα υψόμετρο. Το ατόφιο φυσικό τοπίο και το καλά οργανωμένο χιονοδρομικό κέντρο αποτελούν πόλο έλξης για τους λάτρεις του σκι και του snowboard. Ο τόπος προσφέρει πολλές επιλογές για δραστηριότητες στη φύση. Για αρχάριους αλλά και για μοιημένους στην περιοχή της Κόνιτσας, η έκφραση «περιπέτεια στη φύση» αποκτά το πραγματικό της νόημα.